Έρχεται ο Βασίλης ο Λούφας. Έρχεται. I love you very much. Άργησες. Τι να κάνω, αγόρι μου, τρέχω από το πρωί, δεν προλαβαίνω. Όλοι με ζητάνε, όλοι. Έτοιμο το κατσίκι. Έχουμε ακόμα, έχουμε. Έχει. Άντε, γεια σου. Τράμε και λίγο. Έχεις δουλειά. Δες τι έφερα. Κις. Το τσουρεκάκι. Και τσιγαράκια, ορίστε ένα τσιγαράκια μαλπούρα. Κατασάκες. Με very lovely. Yes. Μπράβο. Κάνε και μια δουλειά μια που θα τα βάλεις τώρα. Κλείς την πόρτα. Ποια πόρτα? Ρε μαλάκα, αφού είχαμε γλυκό. Δουλευταράς. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Άντε καλά, περάστε. Τα λέμε ρε. Άντε. Γεια, το καλό. Ευχαριστούμε για τα μάξι. Τίποτα. Κάτσε σου κάνετε μια πάντα εδώ μέσα. Καλό δρόμο. Τα κλειδιά πάνω τα έχεις. Ναι, πάνω είναι. Εντάξει. Το πάρουμε, το σκίσουμε. Μπράβο. Άντε μπε μέσα. Μπες μέσα, θα το σκίσουμε. Θα κλαίει. Έλα λίγο μου πεις, θα βάλουμε το μπιφτέκι. Είμαστε μια ωραία παρέα. Γιατί θα σε σκίσει κανένα κόλλο. Εδώ, very long, με πολύ αγάπη. Πάλι κάρωσα, τα λίγα παιδιά. Άρχισε υπερχρώματο κατσικούδι πάντως. Ξέρω, θα τα κάνουμε, Δεν πειράζει, άστε.